Φτάσαμε λοιπόν στο σημείο που έχουμε ανοίξει τον υπολογιστή, έχουμε ανοίξει τον προτζέκτορα, έχουμε συνδέσει όλα τα καλώδια και το μόνο που μας μένει για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε το διαδραστικό πίνακα είναι ο ορισμός θέσης. Να δούμε λοιπόν πώς θα γίνει αυτό. Θα πάμε να κάνουμε ένα αριστερό κλικ σε αυτό το εικονίδιο εδώ κάτω. Στην περίπτωση που δεν είναι ανοιγμένο, δεν είναι υπάρχει αυτό το εικονίδιο, αρκεί να πατήσουμε εδώ πέρα το εικονίδιο που γράφει από κάτω Trace Tools, το βλέπετε, ένα διπλό κλικ και θα εμφανιστεί. Αν στην επιφάνεια εργασίας δεν υπάρχει εικονίδιο για τα Trace Tools, πάμε στο μενού, έναρξης, όλα τα προγράμματα, εδώ πέρα που λέει Trace Work, παράμε το Trace Tools, και τότε θα πρέπει πάλι να εμφανιστεί αυτό εδώ το εικονίδιο. Από τη στιγμή λοιπόν που το βλέπουμε, κάνουμε ένα αριστερό κλικ και πάμε εδώ που λέει ορισμός θέσης. Βγαίνει αυτό το μικρό μενού, υπάρχει μόνο μία ενεργή επιλογή, αυτό το Trace εδώ, Set PXIOS. Το κρατάμε και πλέον στον πίνακά μας εμφανίζεται αυτή εδώ η οθόνη. Αυτό που πρέπει να κάνουμε τώρα είναι να πάρουμε το μαρκαδόρο που υπάρχει μέσα στο κουτί και με τη μύτη να κεντράρουμε και να πατήσουμε ακριβώς στο κέντρο του σταυρού. Εκεί που υπάρχει ένα πράσινο σταγόνα. Μία, δύο φορές. Τρεις φορές βλέπετε ο σταυρός μετακινείται σε διάφορες θέσεις, 9 συνολικά φορές. Χρειαστεί να κάνουμε αυτή τη διαδικασία. Αυτό είναι. Πλέον είμαστε έτοιμοι